Roblox με μία φίλη μου. Έχει και αυτή κανάλι, ακόμα δεν έχει ανεβάσει βίντεο. Σε έβαλα από μένα, έλα μπες. Ναι. Λοιπόν, ανάσε, θα είμαι μπροστά σου. Με καθυστεράς. Ωραία, εσύ είσαι χρωματιστή, εγώ είμαι μαύρη. Εγώ φοράω μαύρα. Πώς είναι τα 17. Εντάξει, καλό είναι. Δεν πειράζει. Γεια σου. Hello. Μπορείς να αλλάξεις το skin σου, το ξέρεις. Δεν θέλω να το αλλάξω. Όχι, εδώ στο Brookhaven. Μετά, άμα βγεις έξω και παίξεις κάποιο άλλο παιχνίδι, θα είναι... Παίζουμε το Brookhaven. Brookhaven. Πάτα play. Ναι. Τι κάνουμε τώρα? Έλα, να σου δείξω. Δεν θέλω να Λοιπόν, αλλάξω. εγώ εδώ θα βγάλω... Έλα εδώ. Τι θα Έλα φτιάξω? εδώ. Να φτιάξουμε Εγώ σπίτι. αυτό το κάνω και με τον αδερφό μου, τον Μανώλη. Πάμε. Ένα μπούμε. Μπες. Μπήκα. Πώς μπήκα? Πού έχω ξημερώνει, κοίτα εδώ. Τι το κάνω? Δεν μπορώ να το κάνω. Με το που μπήκα με ξημέρωσε. Ναι, μια χαρά. Oh my god. Θες να κάνουμε απέναντι σπίτια? Εδώ έχει πάρα πολλά. Εννοείται. Εγώ θες να Να κάνω. ζούμε μαζί. Να ζούμε μαζί. Ναι, γίνεται. Τι σπίτι λες να φτιάξεις? Όλο να φτιάξεις φάρμα. Γιατί... Βασικά θα φτιάξει δικό μου επειδή δεν έχει το όνομά μου. Να είμαστε γείτονες όμως. Εδώ, απέναντι μας. Εδώ, μπορεί. Εδώ, απέναντι. Εδώ που είναι το μάξι. Απέναντι, μωρέ. Πού είναι το μάξι? Εκεί. Εδώ πέρα. Όχι, τι είναι εδώ. Εδώ, κοίτα εδώ. Όχι. Ωραία, δεν μπορούμε να ζούμε δίπλα. Ναι, να μείνεις απέναντι μπορείς. Για να φύγεις Ζένα. Τι θα κάνω, θα πατήσω premium. Πάτησα premium. Τι, πόσα ώρα. Κάτι παιδιά ξαναμπήκα, έγινε ένα bug. Τι bug? Δεν έβγαλε. Την πέταξα στο Brookhaven γιατί μάλλον το Brookhaven δεν τη γουστάρει. Χαζό. Ναι, δεν έχει γουστό, δεν το αρέσει το μαύρο. Σπίτι. Θα μένεις αναγκαστικά δίπλα μου. Αλλά έχουμε και την παραλία. Πού είσαι πάλι? Από εκεί. Τελικά από εκεί. Έλα. Από εδώ που Πού είναι το νοσοκομείο? δεν ξέρω πού είναι. Έλα. Θέλω να σου κάνω. Λοιπόν, το νοσοκομείο είναι από εδώ. Κάποιοι φάνες μου μάλλον ζηλεύονται που ήρθε σπίτι μου. Μια φαν μου. Αλλά και η πνευματική μου αδερφή είναι. Να είμαι πώς θα το πω, πνευματική μου αδερφή. Κάτσε μισό να πηδώσω στο σπίτι μου γιατί έχει και ένας Μάγκας. Και καλά. μου βαρδιστεί. Ήρθα. Να ξέρεις, κάποιος έκλεψε το σπίτι. Στο κλέψε. Έλα λίγο να το προλάβουμε. Τέλεια. Πετύχαμε. Εγώ θα διαλέξω σπίτι για μένα. Για να δούμε τι σπίτι θέλω να έχω. Λοιπόν, εγώ πάω εδώ πέρα. Πω, κλέβασα την πόρτα στη μούρη μου. Ρε, είμαι ό,τι να είναι. Έχει διπλό κρεβάτι, θα μπορούσαμε να κοιμηθούμε. Κοίτα, δεν πειράζει, κοίτα. Μαζί αγκαλίτσα. Αυτό. Εγώ μπορώ να κάνω να έχω και μωράκια. Εγώ θα έχω. Εγώ έχω και μωρά. Αλήθεια τώρα. Ναι, κοίτα. Να. Λοιπόν, Κοίτα, μωρά. φτιάχτηκε το σπίτι μου. Εγώ έχω και μωράκια. Τεράστιο σπίτι έχει μια Κοίτα, φορά. κοίτα, κοίτα. Κάτσε να μπω. Πώς κλείσανε το σπίτι aku. Αυτός ο μάγκας θα με σκοτώσει και καλά. Εγώ έχω να Φύγε από το σπίτι μου ρε! Δεν μου χαλάει το σπίτι. Καλά, Να το πυροβόλεις. μπορείς να το κάνεις μπάνκερ. Πώς γίνεται αυτό? Απλά δεν ξέρεις πώς το κάνεις. Θα σκοτώσω τώρα εγώ. Όχι, έλα. Λοιπόν, κοίτα, για να κάνεις κάποιον μπάνκερ, απλά τον πατάς. Χαζό! Κοίτα. Να. Πάει. Και τα λαγώ ρε! Χαζέ! Δικό μου. Ρε και αυτός πήγε πάλι. Θα το κλειδώσω στο σπίτι. Δεν το κλειδώσω. Άσε με να μπω όμως
εμένα. Περίμενα να το σκοτώσω. Α, θα να βγει κόμμα. Καημένος. Yes. Yes, ρε. Ξέρεις τι έκανες. Ωραίο. Τέλειο. Μπες μέσα γρήγορα. Γρήγορα πριν είναι. Μίκα. Κλείδος. Α, ανοιχτή η πόρτα, Αρνά. Μπράβο. Κάνε εσύ. Μπορείς να με κάνεις φίλη σου να μπορώ να κλείνω και να ανοίγω την πόρτα. Μπορείς να με κάνεις φίλη σου να ανοιγοκλίνω την πόρτα, να κάνω τι θέλω. Μέχρι και να κοιμηθώ μαζί σου. Κάντε και σε μένα αυτό να μπορώ. Αχ! Όχι, κοπέλα, σπάσε να με κάνει μπάμπια. Φίλη, φίλη. Φίλη. Τι γίνεται. Πω, με έκανες μπάμπια. Γιατί το έκανα. Όχι, είμαστε όρθια. Όμως πήγα να πατήσω κάτι άλλο. Τι άλλο. Έχω για μπάμπια. Έχω ωραίο σπίτι. Ρίξ. Κοίτα εδώ. Μου έβαλες μια κόκκινη τρύπη. Έχω μονιμοδίτικο σπίτι. Λοιπόν, γιατί? Αυτό είναι το σπίτι. Ναι. Εγώ έχω τέτοιο σπίτι. Παλιωμοδίτικο. Λοιπόν, κάτσε να δω το σπίτι μου. Αυτό θα ξεκινήσει από κάτω-κάτω. Τι έχει εδώ? Και να δω. Εγώ αυτό λίγο τα λέω. Α, γκαράζ. Α, ωραία. Σε 5 λεπτά. Τι θες πάλι, Για να μπει Α, κλικ. Εγώ εννοείται θα κοιμηθώ πάνω. Τι νομίζετε εσείς? Ξύπνησα! Είδε φιάλτη. Τέλεια! Παιδιά, θα κάνω βίντεο. Πώς λέγεται το κανάλι σου? Φλέξε. Το κανάλι της λέγεται Flex Kids. Παρακαλώ κάντε την εγγραφή. Ναι, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Θα το ανεβάσω αυτό το κανάλι. Ακόμη δεν δουλεύει στο YouTube. Αλλά ίσως αυτό το κανάλι. Ναι. Που ίσως αυτό δεν βγαίνω. Δεν μπορώ να βγω. Να το αξιοποιήσω. Οπότε τώρα. Γιατί δεν μπορώ να βγω? Το σπίτι μου. Α, εδώ έχει τζάμπ. Το ανάψω. Λοιπόν, και Πανέμορφα. είμαι η Κατερίνα και σε αυτό το βίντεο. Και αυτό το βίντεο κάνω. Ναι. Είμαι με τη φίλη μου τη Σοφία. Τι βγάλουμε Είναι βίντεο, μπάνκερ. Εγώ βασικά το έκανα γιατί ήμασταν μαζί. Ναι. Και πήγαμε να το κάνουμε να κάνει φίλο. Και δυστυχώς έγινε αυτό. Πήγα να πάω κοντά με σκοτώνει. Το κόκκινο λέιζερ. Με στεναχώρησες. Γιατί όμως? Γιατί είναι κόκκινο το σπίτι μου σε σένα? Δεν θα είναι κόκκινο. Γενικότερα δεν είναι σε όλους κόκκινο. Μόνο σε μένα. Κάνω κανονικά. Γιατί κάνω στραβά. Ωραία φαγητά έχω. Δεν πεινάω τώρα. Σε λίγο θα φάω. Ούτε εγώ πεινάω. Για να πλύνω λίγο τα χέρια. Εγώ απλά θα... Όλα καλά, εντάξει. Τέλος λένε. Εγώ θα χαλάσω το σπίτι μου, δεν μ' αρέσει. Δεν χαλασέ το χάλια. Γενικότερα. Γιατί δεν βλέπω τίποτα. Δεν θα δείξω για παλιωμοδίτικα σπίτια. Δείξε κάτι. Αχα, δεν μ' αρέσει. Το αμάξι μου θα το πάρω. Εγώ θα ζήσω σε μια παραλία. Εντάξει. Ξέρεις τι θα μου λέει. Κλείστε. Παραλία. Στην Ελλάδα και τη Σαντορίνη μέχρι τη Λεκάδα. Μάνος μόνο. Ο αγαπημένος μου YouTuber είναι ο Μάνος, εσένα. Δεν είναι YouTuber. YouTuber είναι. Δεν ξέρω. Καλό. Μην ακουμπημένος είναι αυτός πάντα. Άμα το βλέπεις Μάνο αυτό, χαιρετίσματα. Δεν νομίζω να το δει. Και είχαμε κοίτα και χάλις YouTubers. Ναι, καλό. Στα όνειρά σου. Δεν με ξέρει. Εγώ πάω σε ένα νησί να μείνω. Δεν είμαι διάσημη για να με ξέρει. Δεν είμαι διάσημη για να με ξέρει. Ποιος? Ο Μάνος, ποιος? Γιατί θες να τον παντρευτεί. Αυτό μου λες τώρα. Τι λες ρε? Αφού με περνάει 20 χρόνια. Όχι. 10 κάτι. Τι λες 5? 27 είναι ο Μάνος. 27 είναι. Εγώ είμαι 10. Άμα είναι 17 έπαιρνε. Ρε φίλε, έχω αγόρι και θα κοιμηθεί εδώ. Καλό. Έχω πόσα κρεβάτια έχω. Εγώ θα μείνω σε ένα νησί. Κοιτά, θα κάνω μπάνιο. Κοιτά, τώρα κοιτά. Ναι, είναι μια χαρά. Κοίτα. Θα μείνω σε ένα νησί. Στο Λιβύλαν. Ρε φίλε. Δεν μπορώ να δω. Εγώ έχω ένα τέλειο σπίτι. Wildfire. Πάντα κάνω αυτό το σπίτι. Ειλικρινά είναι το αγαπημένο μου. Βρε! Δεν μου αφήνετε το σπίτι μου! Θέλω αυτό.
κωδικό να έχω. Δεν έχω κωδικό. Άμα θέλω το ανοίγω. Λοιπόν. 5 λεπτά. Κοίτα, Σοφία. 38. Τι θα γίνει? 35. Τι θα γίνει? 33. 32. Εγώ πόσες ώρες έχω? 30. 29. 28. Ένα βγούλι. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια εάν σας αρέσει να μετράω. Αυτό. Συγγνώμη, τι θα δεις. Ναι, εντάξει. Δεν μπορώ να βγω από το σπίτι μου, ρε. Κολλήστε το σπίτι σου. Τι κόλλησε? 10. 9. 8. Ωραία σπίτι, ρε. 5. 4. 3. 2. 1. 4. 3. 2. 1. Γιατί γιατί αυτή μετράει? Ρε παιδιά, Τι επιτέλους. Τόσο θα περιμένω στην άλλη. Α, καλά. Α, είναι αυτό που χάσες πάλι. Ναι, αλλά τώρα θα μπορώ να έχω ξεκινήσει στην πόρτα μου για πάντα. Γιατί δεν θα μένει κανείς. Κοίτα, έχω και Α, βοήθεια! Με κλείδωσε. Έχω πισίνα. Μπράβο. Μπορώ να έρθω. Στο σπίτι σου. Άμα κάνεις ρίσκο. Είναι μακριά, είναι σαν ένα νησί. Πώς να κάνω λοιπόν, Πώς να κοροϊτάρα? φτιάξεις Τι θα σε θυμώ, ρε? Κοίτα πόσο μακριά είναι από την πόλη. Κατάλαβα. Δεν πειράζει. Έχω και τηλεόραση. Yeah. Ξέρω εγώ. Μπορώ να κάνω respawn. Νομίζω όχι. Μόνο να με έχει. Α, ναι. Και όσο έχω. Κάνε με respawn. Και πώς να με κάνεις. Δεν μπορεί να με κάνεις. Πώς? Τι να πατήσω? Από εκεί. Πού πήγα πάλι? Πατάς. Εδώ. Θέλω να κάνω πίξερ. Γιατί γελάς? Για κάτι, Λοιπόν. Παρακαλώ. Γιατί να είσαι αμαξίδιο. Και κομμάριζε μέχρι να βρεις το σπίτι. Παιδιά, δεν κάνω το φτιάξει stream live. Τους έβαλα με ένα καρατσάκι αμαξίδιο. Το έβγαλα. Να προχωράει σε όλη την πόλη και να μας αναζητάει. Κοίταξε, το έβγαλα. Νομίζεις? Που άφησε. Λοιπόν. Χάλασε. Παιδιά, μέχρι τι ψάχνω αυτήν κάνετε, βάλτε ένα like και θα τα πούμε σε λίγο. Θα κάνω λίγο στην πισίνα ενώ κάποιοι κοιμούνται, δεν με νοιάζει εγώ τι θέλω να κάνω. Θα κάνω λίγο. Καλά. Αλικονικούνια! Βρε το σπίτι. Να βγάλω αυτή τώρα. Α, έτσι. Εσένα πώς είναι? Μπορείς να με βρεις έτσι. Να, θα πάω εδώ. Ένα σπίτι μου. Ένα σπίτι μου. Θα τα go. Go. Πατάω go. Έμενα ένα σπίτι μου. Ρε φίλε, έλα μου, τι παρακαλώ. Έλα, δεν σε θέλει το σπίτι μου. Μα είμαι τα φρέσ. Μα μου το έχεις κλειδωμένο. Κοντά. Τώρα. Εγώ πουλάω φρουτάκια. Εντάξει, Κοίτα εδώ, κοίτα. Κοίτα τι πουλάω. Κοίτα. Κοίτα, Σοφία, κοίτα τι πουλάω. Κοίτα. Μάλλον είμαι έτοιμη τώρα. Έλα εδώ. Μη με κάνεις το να ταξιδεύω. 17 ώρες θα μου πάρει. Δεν μπορώ να το ρωτήσω. Είναι ώρες θα μου πάρει. Δεν μπορώ, να. Και τώρα θα έρθω. Άστο. Έλα. Και άμα με βρεις, θα σε ακολουθήσω μετά να μου δείξεις το σπίτι. Καλά. Τα όνειρά σου. Εγώ. Που βαλώ και ένα μηνύ πίσω. Εντάξει. Γιατί τώρα είναι μία, αφού είναι μωρό. Το ίδιο είναι, αλλά... Νινί. Νινί. Δεν είναι ωραίο να το λες νινί. Σταμάτα ρε, εγώ είναι νινί. Θα πάρω το εκάμ. Α, όχι το εκάμ. Να, νινί. Μέσα. Να πάρω το εκάμ. Τελικά μπορώ να το κάνω. Πήρα το εκάμ. Αντίο, παίρνω το εκάμ. Θα σε πάρω στο ασθενοφόρο. Αυτή η παιδιά δεν πάει καλά ρε φίλε. 266
Πάρε με Επίσης, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο.